Τελευταία ακούω διάφορες κραυγές αγωνίας για την 20 των πολιτικών. Είναι είναι σωσάρα. Να δεις που αυτή θα πέσει. Ωρε φίλε, και τι κάνουμε άμα πέσει? Όπου μακάρι να πέσει. Ναι, υπάρχουν και αυτοί. Και ξεκινάμε από το πιο βασικό. Τι μπορεί να μας ρωτήσουν? Και από όλα αυτά τα κατεβατά που εμείς καθόμαστε και διαβάζουμε, τι πρέπει να απαντήσουμε και τι όχι. Τελικά οι απόψεις του Αριστοτέλη για την παιδεία ποιες είναι? Και κάτι άλλο. Πού κολλάει η παιδεία σε ένα έργο που έχει τον τίτλο Πολιτικά? Η ηθική του Αριστοτέλη βασικά είναι ένα πράγμα μόνο. Όταν ο Αριστοτέλης λέει να προσέχεις την υγεία σου, δεν το λέει γιατί φοβάται αυτό. Το λέει γιατί φοβάται αυτό. Δεν μας νοιάζει εσύ σαν εσύ. Μας νοιάζει ότι θα είσαι. Οπότε το κράτος φροντίζει να είσαι υγιής. Το κράτος. Όχι ο κάθε ξερόλας μπαμπάς που κάνει του κεφαλιού του. Θα μου πεις εσύ εμένα πώς θα μεγαλώσω το παιδί μου? Άσε ρε φίλε. Άνοιξε το κείμενο να δεις. Πρώτον, νομοθετητέων. Δεύτερον, κοινήν ποιητέων. Και πώς σκοπεύει το κράτος να σε κρατήσει υγιή? Είναι το κράτος του Αριστοτέλη. Συνεπώς, μεσότητα. Και για ποιο μέσο μιλάει πάντα ο Αριστοτέλης? Το ανθρώπινο, το ανθρωπίνος εφικτό. Και το οποίο τι είναι? Το κοινωνικά πρέπον. Και αν τα κάνεις όλα αυτά, κερδίζεις, πώς το λένε οι γυμναστές? Ναι, ρε, ποιότητα ζωής. Και δημόσιας και ιδιωτικής. Ευδαιμονία. Τι είναι ευδαιμονία σε επίπεδο πόλης? Δεν μας κάνει κουμάντο κανένας, δεν γκρεμόμαστε από τα ίδια κανενός. Αυτά τα θυμάστε? Αίσθηση ομάδας. Ξανά. Νομοθετητέων, κοινήν ποιητέων. Και τώρα εσύ θα μου πεις, δηλαδή γνώμη μου εμένα δεν μετράει? Και τι, δηλαδή θα γίνουμε όλοι το ίδιο? Nope. Υποχωρώ, δεν χρειάζεται να σημαίνει συμφωνώ. Πείθομαι, δεν σημαίνει ότι μου πλένουν και τον εγκέφαλο. Άλλο αυτό, άλλο αυτό. Το ζητούμενο είναι να καταλήξουμε όλοι μαζί που θα βγούμε το βράδυ σαν παρέα. Το ζητούμενο δεν είναι ούτε αυτό, ούτε φυσικά και αυτό. Ερώτηση δεύτερη. Τελικά ο Αριστοτέλης τι σκατά παιδεία θέλει? Δύο διακρίσεις. Προς αρετήν, προς βίον των άριστων. Ποιος είναι ο βίος, ο άριστος? Πρέπει να είσαι κουλτουριάρης? Πρέπει να είσαι λίγο μαλαγάνας? Πρέπει να είσαι μάτσο ή πρέπει να είσαι ματσό? Όλα μας κάνουν. Το έχουμε πει και άλλη φορά. Όλη η φιλοσοφία του Αριστοτέλη είναι αυτή εδώ. Ναι στο σουβλάκι. Ναι στη μερέντα. Όχι στο σουβλάκι με μερέντα. Διάκριση νούμερο 2. Τα παιδιά τι πρέπει να μαθαίνουν? Γνώσεις οι οποίες θα μας χρειαστούν, γνώσεις οι οποίες θα μας εξελίξουν ηθικά, γνώσεις να είναι και ό,τι να είναι. Και πάλι η ίδια απάντηση. Όλα μας κάνουν. Αρκεί να μην ξεχνάμε το αριστοτελικό τρίπτυχο. Μεσότητα. Το ανθρωπίνος εφικτό. Το κοινωνικά πρέπον.